Οι μακαρισμοί, το κατά Ματθαίον Άγιον Ευαγγέλιον, 5ον κεφάλαιον, εδάφια 1 μέχρι 12. The Beatitudes, Matthew chapter 5, verses 1 to 12. Ιδών δε τους όχλους ανέβη στο όρος, και καθίσαντος αυτού προσήλθον αυτό οι μαθηταί αυτού, και ανοίξας το στόμα αυτού εδίδασκεν αυτούς λέγον: μακάρι οι πτωχοί το πνεύματι, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι οι πενθούντες, ότι αυτοί παρακληθήσονται. Μακάρι οι πραείς, ότι αυτοί κληρονομήσουσι την γην. Μακάρι οι πεινώντες και διψώντες την δικαιοσύνην, ότι αυτοί χορταστήσονται. Μακάρι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται. Μακάρι οι καθαροί την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται. Μακάρι οι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί οι Θεού κληθήσονται. Μακάρι οι δεδιωγμένοι ένεκεν δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι έστε όταν ονειδήσωσιν ημάς και διώξωσι και ύπος υπάν πονηρών ρήμα κάθε ημών ψευδόμενοι, ένεκεν εμού. Χαίρετε και αγαλιάστε, ότι ο μισθός ημών πολλής εν της ουρανής, ούτω γάρ εδιώξαν τους προφήτας τους προ ημών. Ιδών δε τους όχλους ανέβη στο όρος, και καθίσαντος αυτού προσήλθον αυτό οι μαθηταί αυτού, και ανοίξας το στόμα αυτού εδίδασκεν αυτούς λέγον: μακάρι οι πτωχοί το πνεύματι, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι οι πενθούντες, ότι αυτοί παρακληθήσονται. Μακάρι οι πραείς, ότι αυτοί κληρονομήσουσι την γην. Μακάρι οι πεινώντες και διψώντες την δικαιοσύνην, ότι αυτοί χορταστήσονται. Μακάρι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται. Μακάρι οι καθαροί την καρδία, ότι αυτοί των Θεών όψονται. Μακάρι οι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί οι Θεού κληθήσονται. Μακάρι οι δεδιωγμένοι ένεκεν δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστιν η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι έστε όταν ονειδήσωσιν ημάς και διώξωσι και ύπος υπάν πονηρών ρήμα κάθε ημών ψευδόμενοι, ένεκεν εμού. Χαίρετε και αγαλιάστε, ότι ο μισθός ημών πολλής εν της ουρανής, ούτω γάρ εδιώξαν τους προφήτας τους προ ημών.